Λαμπαρέ, κάνεις μαλακίας. Πες τη μαλακίας. Πού πήγαινε μαλάκα το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Φύγαινε μαλάκα ψηλέ. Δύο κλείσεις. Φύγε από εδώ. Στη θάλασσα! Θάλασσα! Παπόδι! Πάμε. Δεν γράφει. Συγχωρήστε με. Γράφει, γράφει. 360. Backflip. Τίποτα, Το κακό είναι δεν βλέπεις όμως τίποτα. Δεν βλέπεις. Όχι τραβήξεις. Υπάρχει οθόνη που μπαίνει από πίσω. Άμα θες, ναι. Συν όμως, Και το πασόρ που λειτουργεί έτσι. Άρη, μασούρκο. Αλλά είναι έτσι ο φακός, έτσι και έτσι. Τα παίρνει όλα. Μωρά, είναι... Ναι, δεν τριγώνει, ο σπούλ. Όλα, Άρα, ό,τι θες.